Το σπίτι σας λέει για εσάς περισσότερα από όσα νομίζετε. Σήμερα θα δούμε τι φανερώνει το σπίτι σας για εσάς και το πιο σημαντικό, πώς επηρεάζει τη ζωή σας. Έχω επισκεφτεί εκατοντάδες σπίτια, όχι μόνο ως επαγγελματίας, αλλά και ως καλεσμένη. Και θα σας πω κάτι, τα πιο εντυπωσιακά σπίτια δεν είναι απαραίτητα τα πιο ακριβά. Είναι εκείνα που ταιριάζουν στους ανθρώπους που ζουν μέσα τους. Και δεν μιλάω για φενξούι και ψευδοεπιστήμες. Μιλάω για επιστημονικά τεκμηριωμένες σχέσεις ανάμεσα στο περιβάλλον που ζείτε και στο πώς αισθάνεστε καθημερινά. Το σπίτι σας δεν είναι απλώς ένας χώρος. Είναι ένας καθρέφτης της προσωπικότητάς σας που ταυτόχρονα διαμορφώνει το πώς σκέφτεστε, αισθάνεστε και ενεργείτε. Πρόκειται για μια αμφίδρομη σχέση. Από τη μια, οι επιλογές σας στο χώρο αντανακλούν ποιοι είστε. Από την άλλη, ο χώρος που ζείτε επηρεάζει τη διάθεσή σας, την απόδοσή σας, ακόμα και τη σχέση σας, καθημερινά. Και υπάρχουν πολλά επιστημονικά δεδομένα που το επιβεβαιώνουν. Πρόσφατη έρευνα έδειξε κάτι εντυπωσιακό. Όσοι αισθάνονται σύνδεση με το σπίτι τους επειδή το έχουν διαμορφώσει όπως θα ήθελαν, κινδυνεύουν λιγότερο από ψυχικές διαταραχές, ειδικά σε περιόδους όπως ο εγκλεισμός μας μέσα λόγω COVID. Αν λοιπόν ζείτε για χρόνια σε έναν χώρο που δεν σας ικανοποιεί και που δεν σας εκφράζει, κάνετε κακό στον εαυτό σας. Με απλά λόγια, ένα σπίτι που σας ταιριάζει δεν είναι πολυτέλεια. Είναι επένδυση για την ψυχική σας υγεία και ευεξία. Ας δούμε τα δύο άκρα που συναντώ συχνότερα. Το πρώτο άκρο, το χάος. Ζείτε μέσα στην ακαταστασία, τίποτα δεν έχει τη θέση του. Σπάνια αυτό περιορίζεται μόνο στο σπίτι. Και δεν είναι κρίση, είναι παρατήρηση που βασίζεται σε δεδομένα. Οι περισσότερες έρευνες δείχνουν ότι η οπτική φασαρία και πολυπλοκότητα μας αναστατώνουν και ρίχνουν την απόδοσή μας. Βλέπω οικογένειες που ζουν έτσι και παραπονιούνται ότι τα παιδιά τους δεν μπορούν να συγκεντρωθούν. Μα κανείς δεν μπορεί να συγκεντρωθεί σε έναν χώρο που είναι άνω κάτω. Το δεύτερο άκρο. Ο ψυχαναγκασμός της απόλυτης τάξης. Και εδώ θα κάνω μια προσωπική παραδοχή. Εγώ η ίδια φλερτάρω με αυτόν τον ψυχαναγκασμό. Δυσκολεύομαι να αισθανθώ ήρεμη αν δεν υπάρχει απόλυτη τάξη στο σπίτι και το γραφείο μου. Ξέρω λοιπόν πόσο εξαντλητικό μπορεί να είναι αυτό στην υπερβολή του. Η λύση? Ούτε το χάος, ούτε η τελειομανία, αλλά μια λειτουργική τάξη που μας επιτρέπει να ξεκουραζόμαστε ψυχικά, χωρίς να γίνεται αιμονή. Κάτι που κάνω εγώ σαν άσκηση. Στο απόλυτα οργανωμένο και τακτοποιημένο σπίτι μου μπορεί να αφήσω επίτηδες κάποια πράγματα ασημάζευτα. Συνήθως είναι κάποια παιχνίδια της Bridget, της γάτας μου. Με αυτόν τον τρόπο εκπαιδεύω τον εαυτό μου να νιώθει άνετα και με λίγη ακαταστασία. Αν πάλι ανήκετε στην πρώτη κατηγορία, μπορώ να σας δώσω απλές και εύχριστες συμβουλές για να είναι πάντα το σπίτι σας συμμαζεμένο και οργανωμένο, χωρίς πολύ κόπο. Γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε ένα τέτοιο βίντεο. Τώρα, ποιες είναι οι 3 κύριες παγίδες που εμποδίζουν τους ανθρώπους να ζήσουν σε ένα σπίτι που τους ταιριάζει? Παγίδα νούμερο 1. Η προσκόλληση στο παρελθόν. Έχετε ένα μπουκωμένο σπίτι επειδή δεν αποχωρίζεστε πράγματα, ακόμα κι αν δεν σας αρέσουν, ακόμα κι αν δεν ταιριάζουν στο χώρο σας. Μήπως νιώθετε ενοχές να πετάξετε ό,τι κληρονομήσατε, σας δώρισαν ή κάποτε αγοράσατε? Το ερώτημα είναι, μήπως δεν αφήνετε χώρο για το νέο ούτε στην υπόλοιπη ζωή σας? Μήπως κουβαλάτε μονίμως τα βάρη του παρελθόντος? Παγίδα νούμερο 2. Το άγχος της κρίσης. Αρκετοί διστάζουν να καλέσουν κόσμο στο σπίτι τους γιατί δεν νιώθουν περήφανοι γι' αυτό και φοβούνται την κρίση των άλλων. Όμως στερούν τον εαυτό τους από την απόλαυση να βρίσκονται με φίλους στο δικό τους περιβάλλον. Είναι σαν να κρύβουν από τους άλλους ένα κομμάτι του εαυτού τους. Παγίδα νούμερο 3. Ζω για τους άλλους. Πολλοί, ειδικά οι παλιότερες γενιές, ζουν για τους άλλους. Φτιάχνουν το σπίτι τους για να το δείχνουν στον κόσμο, να κάνουν εντύπωση και όχι για να νιώθουν άνετα οι ίδιοι. Ακολουθούν πιστά ό,τι υπαγορεύει η μόδα, ό,τι κάνουν οι φίλοι ή ό,τι έκαναν οι γονείς τους. Δεν ξέρουν καν τι αρέσει στους ίδιους. Αν το σπίτι σας δεν σας ικανοποιεί, ίσως θα πρέπει να αναρωτηθείτε.
Τι σας εμπόδισε μέχρι τώρα? Κάποιες από τις ερωτήσεις που κάνω στους πελάτες μου πριν ξεκινήσω να σχεδιάσω για αυτούς μπορεί να σας βοηθήσουν. Για το σπίτι σας όπως είναι τώρα. Πώς νιώθετε όταν βρίσκεστε σε αυτό? Είναι το καταφύγιό σας ή η φυλακή σας? Υπάρχει μια γωνιά που αγαπάτε? Γιατί δεν είναι και οι υπόλοιπες έτσι? Για το ιδανικό σας σπίτι. Έχετε ξεκάθαρες απόψεις για το σπίτι που θα ήταν ιδανικό για σας? Θα μπορούσατε να το περιγράψετε? Πόσο εφικτό είναι να το δημιουργήσετε? Για όσα σας μπλοκάρουν. Αν αναβάλλετε την ανανέωση είναι μόνο θέμα χρημάτων? Μήπως δεν εμπιστεύεστε το γούστο σας? Μήπως βάζετε τη γνώμη των άλλων πάνω από το πώς αισθάνεστε εσείς? Αυτές οι ερωτήσεις μπορεί να φαίνονται ψυχαναλυτικές και δεν έχετε άδικο. Το σπίτι μας φανερώνει τι συμβαίνει στην ψυχή και το μυαλό μας. Σε επόμενο βίντεο θα δούμε πώς μπορεί να σας σαμποτάρει ο χώρος που εργάζεστε και πώς να το διορθώσετε. Εγγραφείτε στο κανάλι για να μην το χάσετε. Αλλά δεν τελειώσαμε. Θα κλείσω με αυτό. Ένας ευχάριστος και καλέσθητος χώρος δεν είναι απαραίτητα θέμα χρημάτων, είναι θέμα σωστών επιλογών. Πολλές φορές αρκεί να ξεφορτωθείτε πράγματα, να τα αλλάξετε θέση, να μετατρέψετε κάποια αλλάζοντας χρώμα ή ύφασμα και να προσθέσετε λίγα καινούργια κομμάτια. Αν το κάνετε σωστά, ένας χώρος μεταμορφώνεται. Όταν αυτό συμβεί, όταν το σπίτι σας αντανακλά πραγματικά την προσωπικότητά σας και τον τρόπο ζωής σας, τότε θα νιώσετε τη διαφορά. Όχι μόνο στο χώρο σας, αλλά και στη ζωή σας. Αναγνωρίσατε τον εαυτό σας σε κάτι από τα παραπάνω? Αν δεν είστε ακόμα έτοιμοι για μια πλήρη ανακαίνιση, αλλά νιώθετε ότι το σπίτι σας χρειάζεται αλλαγή, δημιούργησα ειδικά γι' αυτό το Space Reset. Μια συμβουλευτική υπηρεσία που σας βοηθά να δείτε τι σας μπλοκάρει και σας σαμποτάρει και να ανανεώσετε και να οργανώσετε το χώρο σας έτσι ώστε να δουλεύει υπέρ σας. Θα βρείτε όλες τις πληροφορίες στην ιστοσελίδα μου designmania.gr και ο σύνδεσμος βρίσκεται στην περιγραφή. Και αν το βίντεο σας φάνηκε χρήσιμο, κάντε like, εγγραφείτε στο κανάλι και μοιραστείτε το με κάποιον που πιστεύετε ότι θα το εκτιμήσει.